Ιουνίου. Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά μοιραζόμαστε τις σκέψεις μας, τις δράσεις μας και το όραμά μας. Ένα όραμα που είναι πέρα από τα όρια της πραγματικότητας και απευθύνεται σε ολόκληρη την κοινωνία. Η γυναικεία ενδυνάμωση συνιστά αναγκαία προϋπόθεση συμπερίληψης της μεγαλύτερης πληθυσμιακής ομάδας στον κόσμο σε κάθε πτυχή της οικονομίας και της κοινωνίας. Και φαίνεται ότι η νοοτροπία αλλάζει. Δέσμευσή μας είναι να συνεχίσουμε ακούραστα να στηρίζουμε, να ενδυναμώνουμε και να ανοίγουμε δρόμους προς την αλλαγή. Το μέλλον δεν θα περιμένει, και ούτε εμείς πρέπει. Χρειάζεται πράξεις. Χρειάζεται εσάς, την παρουσία των γυναικών. Τα τελευταία 60 χρόνια είναι πολύ σημαντικά για τη θέση της γυναίκας, άλλαξαν τα πάντα. Όταν ανέλαβα το θέατρο Τέθης, αυτό που μου έλεγαν όλοι οι δημοσιογράφοι, πώς αισθάνεστε που είστε γυναίκα και αναλάβατε αυτή τη θέση. Διαμορφώνοντας σήμερα τη γυναικεία συμμετοχή σε ποσοστό συνολικά 34% σε παγκόσμιο επίπεδο. Η εκπροσώπηση υπάρχει στις θέσεις της διεύθυνσης ανθρώπινου δυναμικού σε ποσοστό 47%, στις θέσεις της οικονομικής διεύθυνσης σε ποσοστό 45% και ακολουθεί η διεύθυνση marketing με ποσοστό 33%. Εξαιρετική πρωτοβουλία, πάρα πολύ σημαντική για την ενίσχυση, την ενδυνάμωση των γυναικών, αλλά κυρίως για την επικοινωνία και τη δικτύωσή μας. Η θέση της γυναίκας σήμερα νομίζω ότι είναι σε πολύ μεγάλο επίπεδο δίπλα και στέκεται δίπλα, δεν θεωρώ ότι υπάρχει διάκριση φύλου. Αυτό που μπορώ να πω συνοψίζοντας είναι το σώμα, ο νους και η ψυχή. Αυτό είναι η γυναίκα. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για το κάλεσμα. Μακάρι όλες οι εταιρείες να είχαν τη φροντίδα να διοργανώνονται τόσο υπέροχες βραδιές που μας θυμίζουν αυτά για τα οποία πρέπει να παλέψουν. Αν μπορούσα να συνοψίσω τη σημερινή τελετή, τη σημερινή εκδήλωση σε μία φάση, ήταν ότι ανάγκη για επιτάχυνση, ανάγκη για περισσότερες δράσεις. Η πολιτεία μαζί με τις επιχειρήσεις θα πρέπει πραγματικά να συνεργαστούν και να συνδράμουν για ένα καλύτερο μέλλον για όλες τις γυναίκες και για όλους τους ανθρώπους που νιώθουν ότι είναι μετέωροι μεταξύ ορίων.